Λοιπόν, ο Γενάρης έχει 10. Του 2013 πια. Σαλαμίνα είμαστε και θα κάνουμε κάτι τραβηξές εδώ στα παιδιά της Σαλαμίνας. Είναι 3 μέρες πριν τον επίσημο διαγωνισμό. Και αυτοί θα είναι οι διαγωνιζόμενοι που θα τραβήξουμε σήμερα. Βρήκαμε μια καλή μέρα και είπαμε να κάνουμε και μια καλή τραβηξιά. Για να βλέπουμε και τα παιδιά τα περιστέρια του 2013 εδώ στη Σαλαμίνα. Λοιπόν, ξεκινάμε τώρα, πάμε με τον πρώτο. Στο Διονύση έχουμε έρθει. Είναι ο πρώτος που θα πετάξει κατά σειρά. Ο καιρός είναι καλός. Έχει λιακάδα και ένα παλό αεράκι. Θα δούμε λοιπόν τι θα δούμε. Λοιπόν, Διονύση, έτοιμος, ξεκινά. Ναι, πάμε. Πόσα πουλιά θα βάλεις? 20. Έγινε, ωραίος, ξεκινά. Θα ξεκινήσει με 20 περιστέρια. Εδώ βλέπουμε και τον Νιόνιο, βγάζει τα πουλιά. Θέλουμε να ελπίζουμε ότι θα πάνε κόντρα από πίσω από τον ήλιο, μην πάνε πάνω στον ήλιο. Θα δούμε τώρα. Να τα, αυτά εδώ είναι τα πουλιά του Νιόνιου. Ωραία, φύγανε. Και ανοίγει και την αυλαία. Τώρα άμα να έχει και να τα σπρουδερά φαίνονται στη γρανάδα πολύ πιο ωραία. Λογικό είναι αυτό. Ευτυχώς ο καιρός είναι πίσω. Πολύ ωραία πάντα πουλιά, στρατιώτες. Μπράβο. Έχει κάνει μια πολύ ωραία κίνηση ο Διονύσης. Ανοίγουμε λίγο το πλάνο έτσι να δούμε όλη την ομάδα. Εδώ είναι, νάτι. Βέβαια δεν έχει αέρα και ήρθαν από πάνω τα πουλιά. Σκαρφαλώσανε τελείως από πάνω μας είναι. Πάνε όμως, πάνε. Δεν παίρνουν χαμπάρι με τίποτα. Μπράβο, ωραίος. Ωραίος ο Νίνιος. Και έχουν απλώσει και πολύ, Εδώ άμα ανοίξουμε, βλέπετε. Το αφήνουμε λίγο έτσι μακρινό για να βλέπουμε το σκόρπιο που έχουν κάνει τα πουλιά. Θα τα ζουμάρουμε και λίγο εδώ. Το λογικό είναι να φαίνονται τα σπρουδερά καλύτερα λόγω ημέρας. Τώρα έχουν φεύγα, βλέπω τραβήξανε πορεία τα πουλιά, φεύγουν πίσω. Και ωραίες πεταξίες είναι αυτές εδώ είναι οι ευθερογισιές του. Όπως αυτό το καραμπέρι, φαίνονται λίγο πλάγια βέβαια, γιατί όλο δίνουν πίσω. Επιμένω λίγο στο άσπρο για ευνόητους λόγους. Και τα στα αυτιά δείχνουν, άρα τα άσπρα είναι καλύτερα. Να τα. Έχουν φύγει πολύ μέσα, φύγανε τα πουλιά. Μόνο με το ζουμάρισμα θα τα πιάσουμε τώρα, και άλλο άσπρο. Και εδώ βλέπουμε και τη φτερογισιά. Απλά δεν σταθεροποιούνται τα πουλιά. Πετάνε πολύ ωραία. Εδώ είναι. Αυτό εδώ είναι. Τραβάμε λίγο σε όλο άσπρο να έρθει και το άλλο. Έλα, σταμάτα και εσύ να γίνεται διαδούλα, ρε. Το άλλο έχει βρει τον καιρό του. Τώρα έχει μείνει ακίνητο τελείως. Τέρμα, ζούμαστε εδώ. Ωραία, πολύ ωραία πάντα πουλιά. Από και αυτός εδώ, κάτσε να το ζουμάρουμε κι άλλο αυτό είναι. Έλα, ρίχτα, ναι, όποτε δες ρίχτα. Τράβα. Εξαλλωθήκανε. Έχουνε πάρει πολύ ύψος τα πουλιά, έτσι. Τώρα έχουμε πιάσει. Να τα από πάνω μας, με τέρμα zoom. Έχουμε πάει τελείως από κάτω, να τα βλέπουμε. Έχει ξεκινήσει το καλέσμα Διονύσης. Εδώ τα βλέπετε τα πουλιά όλα. Όλη η ομάδα σχεδόν φαίνεται. Είναι καρφωμένα από πάνω μας. Για να δούμε τώρα για τις επιστροφές. Εδώ βλέπουμε και το Διονύση. Με βρόγκο τα κυνηγάει. Όχι, έχει τους παπαγάλους αλλά με βρόγκο.
Βάλανε τα πουλιά, έρχονται. Ράμα έρχονται. Όλα μαζί, να. Αλλά είμαστε λίγο πλάγια τώρα. Να. Συνέχεια πέφτουν. Με το που πήρανε το μήνυμα, έχει και τη γαλανάδα και φαίνονται από πολύ ψηλά, Εντάξει, στρίβουνε λίγο, αλλά έρχονται όμως. Ορίστε. Όλα έρθανε. Μπράβο ρε Νιόνιο, ωραίος. Όλα έρθανε. Ακούτε και τα χειροκροτήματα. Ωραίος, θα τραβήξουμε και από κοντά. Ακούτε και τα χειροκροτήματα εδώ από το φίλο μας. Ωραίος ήταν, έτσι. Καλό, μια χαρά πήγε. Πολύ ωραία. Και πολύ γρήγορο πεσό, Κάνανε λίγο ανοιχτές, αλλά πέσανε γρήγορα, εντάξει. Πάμε παρακάτω. Τώρα έχουμε έρθει και στις εγκαταστάσεις του Διονύση. Ήρθαμε πια από κοντά να δούμε και τα πουλιά. Έκανε και αυτός μια ωραία πτήση. Πρωινή με ήλιο. Πήγανε και γίνανε λαμπόγιαλο τα πουλιά. Και ήρθανε και σφαίρα. Για να δούμε τώρα, τα δούμε και λίγο μέσα. Αυτές εδώ είναι οι βούτες που πέταγανε πριν. Ήρθαν όλα, έτσι Νιόνιο. Ένα περιστέρι είναι από πάνω. Εντάξει, ένα ίσον κανένα. Και εκεί που πήγανε κιόλας. Εδώ είναι και αυτό. Ήρθε. Έχει σπάσει. Μέχρι να κατέβουμε εμείς από δίπλα που είχαμε πάει και τραβήξαμε, γιατί έχει πολύ μικρό ταρατσάκι. Ήρθε και το τελευταίο. Ωραία πουλιά, καλά είναι. Καρφιτσοτά. Μπράβο. Έκανε και αυτό μια ωραία πεταξιά. Ξεκίνησε εδώ την αυλαία με μια πολύ ωραία πεταξιά. Βέβαια τα ανοιχτά φαινόντουσαν καλύτερα. Λογικό είναι, αυτό καταλαβαίνω και οι περιστεράδες. Γιατί είχε γαλανάδα, αυτά τα σουλούπια φαίνονταν σαν σαξάνια πάνω στον αέρα. Πολύ ωραία περιστεριά. Θέλει να μπει μέσα, Άστο, περάσει. Διονύση, μπράβο ρε εσύ. Σε ευχαριστώ Παναγιώτη. Άνοιξες την αυλαία καλά, έτσι. Θα δούμε και τα άλλα παιδιά. Ναι, παρόλο που ο καιρός ήταν καλός, αλλά απλά είχε το κολοήλιο, ξέρεις. Αν ήταν συννεφιά θα δίνανε ακόμα καλύτερα. Και τα ρούφηξες, τα πήγε πολύ ψηλά τα πουλιά. Ναι. Λοιπόν, εμένα μου αρέσανε. Βέβαια, να μην λέμε πάντα όλα καλά. Κάνανε λίγο ανοιχτές στην επιστροφή. Πέσανε με λίγο ανοιχτές τα πουλιά. Δεν πειράζει, πάντως ήταν ωραία πεταξιά. Πήγανε πολύ ψηλά και ήρθανε και γρήγορα. Με το που τα κάλεσες ήρθανε τα πουλιά, λάβανε το μήνυμα με τη μία σφαίρα. Αυτό είναι το εντυπωσιακό. Λοιπόν, άντε, συγχαρητήρια Διονύση. Ευχαριστώ πολύ Παναγιώτη. Καλή χρονιά, υγεία. Πάνω απ' όλα. Συγχαρητήρια στα παιδιά στον Ασπρόπυργο που πετάξαμε αυτόν τον καιρό, γιατί οι άλλοι δεν θα ανοίγαν τις κλούβες τους καν. Ναι. Τι να πω, καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά. Έγινε. Και του χρόνου θα είναι ακόμα καλύτερα, εντάξει. Μακάρι. Έγινε, έλα, για χαρά. Στο Σοκράτη πάμε.